Βρισκόμαστε στην πλατεία Κοτζιά. Εδώ ήταν το σύνορο ανάμεσα στις κυβερνητικές δυνάμεις και στις δυνάμεις του Ελλάς. 3 δρόμοι που οδηγούσαν στην Ομόνια ήταν υπό τον έλεγχο των κυβερνητικών δυνάμεων, άλλοι 3 υπό τον έλεγχο του Ελλάς. Τελικά υπογράφηκε συνθήκη ανακοχής στις 11 Ιανουαρίου και ακολούθησε το Φεβρουάριο η περίφημη συμφωνία της Βάρκηζας, η οποία ωστόσο αποδείχθηκε θνησιγενής. Νίκο, βρισκόμαστε στο χώρο του γυροκομείου, διότι ουσιαστικά έγινε μία από τις τελευταίες μάχες των Δεκεμβριανών, έτσι. Ήταν υπό την κατοχή του Ελλάς, επιτέθηκαν οι Βρετανοί, άλλαξε χέρια και μετά αναγκάστηκε να αποχωρήσει ο Ελλάς. Ακριβώς τώρα είμαστε πια στο Γενάρη του 1945. Στις 30 Δεκεμβρίου ο Ελλάς έχει ήδη χάσει Βύρωνα και Κεσαριανή, έχει αποσυρθεί από εκεί, είναι οι Βρετανοί και επικεντρώνονται σε αυτό το κομμάτι οι βρετανικές επιθέσεις. Στο γυροκομείο έχουμε μια από τις πιο σημαντικές συγκρούσεις, μάχες της τελευταίας περίοδου, των τελευταίων ημερών. Κράτησε αυτή η μάχη 2-3 μέρες, από τις 2 στις 4 Ιανουαρίου. Πολύ αιματηρή, άλλαξε, όπως το είπες, 2 φορές χέρια εδώ το γυροκομείο. Υπήρξαν απώλειες αθώων ανθρώπων, άμαχων ανθρώπων που βρισκόταν εδώ και στην περιοχή, όπως γενικά συνέβη σε όλη αυτή τη σύγκρουση. Μετά από εδώ ο Ελλάς υποχωρεί και σταδιακά φτάνουμε στην 11η Γενάρη που έχουμε την ανακοχή. Αναγκάζεται ο Ελλάς να συνθηκολογήσει και μετά πάει στη συμφωνία της Βάρκηζας. Τι σημαίνει για το ΚΚΕ αυτή η συμφωνία? ήττα. Σημαίνει επικύρωση της ήττας. Η Βάρκηζα ως συμφωνία είναι ένα είδος προσχέδιο, προσύνταγμα θα το έλεγε κανείς, και αρκετά ενδιαφέρον, γιατί ενδιαφέρον από πλευράς κειμένων τουλάχιστον, παρότι τίποτα δεν τηρήθηκε. Διασφαλιζόταν η δημοκρατία, η ελευθερία του λόγου, τα ατομικά δικαιώματα, υπήρχαν συγκεκριμένα άρθρα, 9 ήταν τα άρθρα της Βάρκηζας που αφορούσαν στο πώς θα γινόταν ο αφοπλισμός του Ελλάς, πώς θα γινόταν η εκαθάριση, άλλο άρθρο των δοσιλόγων, στην απελευθέρωση, και βεβαίως υπήρχε άρθρο πρόβλεψη για εκλογές και δημοψήφισμα για το ζήτημα της Βασιλείας. Άρα το κομμάτι που αφορούσε φυσικά την παράδοση του οπλισμού, τον αφοπλισμό του Ελλάς και τη διάλυσή του, είναι το στοιχείο εκείνο που επικυρώνει την θεσμικά, να το πω έτσι, την ήττα των Δεκεμβριανών. Ταυτόχρονα η Βάρκηζα δημιουργεί μία δυναμική στο εσωτερικό του ΚΚΕ, όπου 2 πόλοι, ας ονομάσουμε οι ακραίοι πόλοι εντός του ΕΑΜ, αν μπορώ να το πω έτσι, θα αποσχιστούν. Ποιοι είναι αυτοί? Το ένα είναι οι σοσιαλιστές, ως Βόλος, όλα τα στελέχη, οι συνεργαζόμενοι με το ΚΚΕ, οι οποίοι θα θεωρήσουν υπεύθυνο το ΚΚΕ για την τραγωδία των Δεκεμβριανών. Έχει μετρήσει εκεί και η ιστορία των ομήρων? Οπωσδήποτε έχει μετρήσει πάρα πολύ στο ηθικό κομμάτι. Το ηθικό πλεονέκτημα. Αν μπορούμε να το πούμε, το χάνει το ηθικό πλεονέκτημα. Ναι. Γιατί πράγματι είναι τρομακτικό από κάθε άποψη. Και το ίδιο το ΚΚΕ έφτασε αργότερα, χρησιμοποίησε και έναν όρο έτσι, πώς το ονόμασε, υπερβασίες είπε, γίνανε υπερβασίες.
Νίκο, είμαστε στο χώρο του Παναθηναϊκού σταδίου και στο Παναθηναϊκό στάδιο έγινε η μεγάλη συγκέντρωση μετά το τέλος των Δεκεμβριανών για τα 4 χρόνια του ΕΑΜ, Σεπτέμβριος του 1945, με ομιλητή πια τον Νίκο Ζαχαριάδη, ο οποίος έχει επιστρέψει από τον Νταχάου, έτσι. Είναι η μεγαλύτερη συγκέντρωση κατά πάσα πιθανότητα που έχει δει η Αθήνα μέχρι εκείνη την ημέρα. Αυτή η συγκέντρωση του ΚΚΕ με ομιλητή τον Νίκο Ζαχαριάδη, ο οποίος έχει έρθει το Μάιο του 1945, έχει επιστρέψει από τον Νταχάου, το ΚΚΕ γυρίζει σελίδα. Είναι μια στιγμή ανάταξης ψυχολογικής για το ΚΚΕ και είναι μια στιγμή που εξηγεί πολλά για μετά. Ο Ζαχαριάδης τι άποψη είχε για τα Δεκεμβριανά, έκανε κριτική για τη στάση του κόμματος στα Δεκεμβριανά? Η πρώτη στάση του κόμματος αμέσως μετά τον ερχομό του Ζαχαριάδη είναι να αποδεχτεί τη συμφωνία της Βάρκηζας, ναι, και να προσπαθήσει να την υλοποιήσει με δύο τρόπους. Πρώτον, διαγράφει τον Άρη Βελουχιώτη, και ξέρουμε αυτή την απόφαση που ήταν πολύ καταδικαστική και με άσχημους χαρακτηρισμούς για τον Άρη. Αποκαταστάθηκε πριν λίγα χρόνια. Πολύ πρόσφατα, το 2010-2011, δηλαδή πολύ πρόσφατα, στον 21ο αιώνα. Το ένα είναι αυτό, και το δεύτερο είναι εξαγγέλει αυτό που τότε πολύ συζητήθηκε πολύ, τη θεωρία των δύο πόλων, στο οποίο από τη μια ο ένας πόλος η Σοβιετική Ένωση, από την άλλη Βρετανία, και η Ελλάδα πρέπει να ακολουθήσει μια δέσμευτη πολιτική ανάμεσα σε αυτούς τους δύο πόλους. Τι κρίθηκε από αυτή την αναμέτρηση? Αν είχε πάει διαφορετικά, αν είχε νικήσει ο Ελλάς, θα είχε γίνει η Ελλάδα μια ακόμη χώρα κομμουνιστική? Τι κρίθηκε? Να πούμε τα δεδομένα, δηλαδή αυτά που ξέρουμε μετά τα Δεκεμβριανά. Κρίθηκε καταρχήν η επιστροφή του στέμματος. Κρίθηκε η μετατόπιση προς τα δεξιά του πολιτικού συστήματος, που στην απελευθέρωση δεν ήταν καθόλου δεδομένο, μάλλον το αντίθετο, ότι θα μετακινιόταν τόσο δεξιά το πολιτικό σύστημα. Κρίθηκε η ενσωμάτωση ενός μεγάλου αριθμού δοσιλόγων στον εθνικό κορμό, που είναι απολύτως βέβαιο ότι δεν θα συνέβαινε αν δεν είχαν γίνει τα Δεκεμβριανά, και κρίθηκε τέλος μια καχεκτική δημοκρατία, όπως την είχε ονομάσει ο Ηλίας Νικολακόπουλος, η οποία κατέρευσε στην πραγματικότητα 20 χρόνια αργότερα, έχοντας όμως 23 χρόνια από τα Δεκεμβριανά, έχοντας όμως σε μεγάλο βαθμό τις συνθήκες αυτής της υπονόμευσης ήδη σε αυτή την περίοδο. Τώρα θα σου κάνω μια ερώτηση που δεν ξέρω αν μπορεί να απαντηθεί. Θα μπορούσαν να είχαν αποφευθεί τα Δεκεμβριανά? Έχω στο μυαλό μου την υπόθεση του Ιατρίδη, ότι ήταν τέτοια καχυποψία που οδηγήθηκε παρά την θέληση κατά κάποιο τρόπο. Αυτός τι έλεγε? Είναι το δίλημμα ασφαλείας. Ο καθένας πίστευε ότι ο άλλος θα χτυπήσει πρώτος και θα τον διαλύσει. Και αφού ο καθένας το πίστευε, ετοιμαζόταν και αυτοί να χτυπήσουν, και ήταν τέτοιο το κλίμα καχυποψίας που δεν υπήρχε, πώς να το πω, εναλλακτική διέξοδος. Αν ξαναγυρνάγαμε στην ώρα της απελευθέρωσης, σίγουρα θα ήταν λίγοι εκείνοι οι οποίοι θα μπορούσαν να προβλέψουν τι πρόκειται να ακολουθήσει. Το βέβαιο είναι ότι μετά την συμφωνία της Βάρκητσας, τα αιματηρά επεισόδια και οι συγκρούσεις συνεχίστηκαν, συγκροτήθηκε ένα σκληρό αντικομμουνιστικό κράτος, και μετά από μια αλληλουχία μεγάλων λαθών οδηγηθήκαμε στον εμφύλιο της περίοδου 46-49. Μια τραγική περίοδο, τις συνέπειες της οποίας έζησε η χώρα για πολλές δεκαετίες ακόμα.